Ο άρχον του Ραβέλη. Μήκεν κάτω. Άμα δεν αφήσεις αυτό, μην νομίζεις τώρα αυτό το πράγμα που κάνεις. Να σε ελάχιστη τάση εδώ, στους ισοχέρους αυτό. Αυτός είναι ο σκοπός που θέλω να σου πω. Πάρα σιγά σιγά. Είναι άνθρωπος κάτω. Για να ξέρετε δικό μου. Μπράβο, μόρφη! Δεν με τραβάνε και χορτή. Να σου πω, ας λίγο το δεξί σου χέρι, το αριστερό σου χέρι, ας το λίγο, ας το να σηκωτσίδα, ας το, πιάσε τα αυτή σου, τα αυτή σου πιάσε. Δεν υπάρχει παιδί. Πιάσε τα αυτή σου. Κάντο, δουλεύει. Αχ, Μάρτιν, ωραία, κάνεις τραμπάλα. Ας να κατέβω, Να κατέβω στον πρώτο. Όχι, θα κατέβεις κάτω. Να στρίψει και να λυθεί. Σουπέρ. Δεν θα το ξανακάνω. Θα ανέβει να το ξανακάνεις τώρα αμέσως. Κάνε ένα βαθύ κάθισμα.